Χαίρετε. Είμαι ο Λευτέρης Καρατζάς, λοχαγός του στρατού Ξηράς και στέλεχος της Διεύθυνσης Έρευνας και Ανάπτυξης Αμυντικής Καινοτομίας στο ΕΛΚΑΚ. Στα επόμενα λίγα λεπτά θα προσπαθήσω να σας εξηγήσω τι ακριβώς είναι το ΕΛΚΑΚ, πώς λειτουργεί και ποιο ρόλο παίζει στο χώρο της άμυνας, της καινοτομίας αλλά και της οικονομίας της Ελλάδας. Πρώτα όμως πρέπει να κατανοήσουμε τη δομή των ενόπλων δυνάμεών μας. Στη κορυφή βρίσκεται το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, υπό τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας. Σε στρατιωτικό επίπεδο έχουμε το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας, το ΓΕΘΑ, το ανώτατο στρατιωτικό όργανο της χώρας. Αποστολή του ΓΕΘΑ είναι ο συντονισμός και η διακλαδική διοίκηση όλων των κλάδων, του στρατού Ξηράς, του πολεμικού ναυτικού και της πολεμικής αεροπορίας. Κάτω όμως από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας υπάρχουν και διάφορες γενικές διευθύνσεις. Μία από αυτές, και σχετική για το θέμα μας, είναι η Γενική Διεύθυνση Αμυντικών Εξοπλισμών και Επενδύσεων, ή αλλιώς η ΓΔΑΕ, η οποία ασχολείται με προμήθειες οπλικών συστημάτων, εξοπλιστικά προγράμματα, αμυντικές βιομηχανικές συνεργασίες και εξαγωγές και, μέχρι πρόσφατα, την έρευνα και ανάπτυξη. Τώρα, αρχές του 2024, δημιουργήθηκε ένας νέος κλάδος εντός του ΓΕΘΑ, ο ΣΥΓΜΑ-ΤΑΦ κλάδος, ο οποίος αναλαμβάνει τον στρατηγικό σχεδιασμό και συντονισμό πρωτοβουλειών καινοτομίας, καθώς και το ψηφιακό μετασχηματισμό των ενόπλων δυνάμεων. Με πρωτοβουλία του Υπουργού Εθνικής Άμυνας δημιουργήθηκε το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας, ή αλλιώς ΕΛΚΑΚ. Η βασική του αποστολή είναι να επιταχύνει την εγχώρια ανάπτυξη καινοτόμων λύσεων διτής χρήσης για τις ένοπλες δυνάμεις, τα σώματα ασφαλείας και την πολιτική προστασία, να καλλιεργήσει ένα ελληνικό οικοσύστημα ικανό να καλύπτει τις εθνικές ανάγκες ασφάλειας και να αποτελέσει κινητήριο μοχλό οικονομικής ανάπτυξης. Απότερος σκοπός είναι η ανάπτυξη δυνατοτήτων ώστε να αποκτήσει η χώρα ανθεκτική αλυσίδα έξυπνου αμυντικού εφοδιασμού και ταυτόχρονα να ενισχύσει την εξαγωγική ικανότητα της οικονομίας μας σε λύσεις υψηλής τεχνολογίας. Για να πετύχει την αποστολή του, το ΕΛΚΑΚ επικεντρώνεται στις εξής δράσεις. Πρώτον, χρηματοδοτεί προγράμματα έρευνας και ανάπτυξης λύσεων διτής χρήσης μέσω RFIs, RFPs, Innovation Challenges και διακρατικών προγραμμάτων όπως το EDF και τον EDA. Δεύτερον, επενδύει σε startups με υψηλή προοπτική ανάπτυξης. Αυτά είναι τα χρηματοδοτικά εργαλεία του ΕΛΚΑΚ. Παράλληλα, διαθέτει και μη χρηματοδοτικά εργαλεία, ώστε να ενισχύσει το εγχώριο οικοσύστημα αμυντικής καινοτομίας. Το ΕΛΚΑΚ λειτουργεί και ως γραφείο μεταφοράς τεχνολογίας για τις στρατιωτικές σχολές, γνωστό και ως Technology Transfer Office. Χρηματοδοτώντας βιομηχανικά διδακτορικά, υποστηρίζοντας την κατοχύρωση δικαιωμάτων διανοητικής ιδιοκτησίας και την αξιοποίηση των ερευνητικών αποτελεσμάτων μέσω της δημιουργίας τεχνοβλαστών, κάνοντας εμπορικό προϊόν την έρευνα και συνδέοντάς την με τη βιομηχανία. Τώρα, όταν μιλάμε για οικοσύστημα, αναφερόμαστε στις startups, scale-ups, μικρομεσαίες επιχειρήσεις, αμυντική βιομηχανία, ανώτατα στρατιωτικά εκπαιδευτικά ιδρύματα, ακαδημαϊκά ιδρύματα, τα ερευνητικά κέντρα και τις εταιρείες διτής χρήσης. Μέρος του οικοσυστήματος είναι επίσης και οι επενδυτικοί και χρηματοοικονομικοί φορείς. Ο ΣΥΓΜΑ-ΤΑΦ κλάδος λοιπόν έχει το βλέμμα του στραμμένο στις ένοπλες δυνάμεις για να εντοπίζει και να ιεραρχεί τις επιχειρησιακές ανάγκες των κλάδων
που μπορούν να ικανοποιηθούν μέσω καινοτομίας. Και το ΕΛΚΑΚ έχει αντίστοιχα στραμμένο το βλέμμα του προς την αγορά για να κατανοήσει ποιες δυνατότητες και ποιο δυναμικό υπάρχουν εκεί έξω που μπορούν να ανταποκριθούν στις ανάγκες ασφάλειας της χώρας. Έχω αναφέρει 2-3 φορές ήδη τον όρο διτή χρήση και ίσως είναι το πιο ουσιαστικό σημείο αυτής της παρουσίασης. Οι τεχνολογίες διτής χρήσης είναι λύσεις που μπορούν να αξιοποιηθούν τόσο στρατιωτικά όσο και πολιτικά. Δεν έχουν αμιγώς αμυντική φύση, αλλά μπορούν να προσαρμοστούν για πολλαπλές χρήσεις, όπως το GPS ή το ίντερνετ. Ένα άλλο παράδειγμα είναι τα μη επανδρομένα, τα drones. Ένα drone μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να σβήσει μια φωτιά, να μεταφέρει ιατρικό εξοπλισμό σε ένα κριτικό νησί ή να επιτηρήσει δύσβατα σύνορα και υποθαλάσσιες απειλές. Ή η κυβερνοασφάλεια. Μια τράπεζα προστατεύει το δίκτυό της. Ένας φορέας μεταφορών τα δρομολόγια του. Ο στρατός τις ευαίσθητες πληροφορίες εθνικής ασφάλειας. Ο λόγος που το ΕΛΚΑΚ εστιάζει σε τεχνολογίες διτής χρήσης είναι η πολλαπλασιαστική ισχύς τους. Μεγαλύτερη ζήτηση και κατανάλωση, μεγαλύτερο επενδυτικό ενδιαφέρον, μεγαλύτερη απόδοση. Και το πιο σημαντικό, μεγαλύτερη ανταγωνιστικότητα για την οικονομία της χώρας. Για μια πιο ισχυρή εθνική άμυνα. Για μια Ελλάδα δυνατή. Όλοι μαζί σε μια νέα εποχή για την άμυνα.